Πολλοί λένε πως πρέπει να ξεκινήσει γυμναστήριο για να χτίσεις ένα ωραίο σώμα. Αλλά αυτό δεν ισχύει. Μπορείς να χτίσεις το ίδιο καλό σώμα είτε με το βάρος του σώματος, είτε ακόμη και με λάστιχα αντίστασης. Όμως ισχύει όντως. Σήμερα είμαι εδώ για να αποδείξω πως όσοι λένε ότι πρέπει να πας γυμναστήριο για να χτίσεις σώμα, είναι λάθος. Πάμε στο βίντεο. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή εγώ έχω λάστιχα, ξεκινήσω το ζεστάμα με λάστιχα. Όσοι δεν έχετε, μπορείτε πολύ απλά να κάνετε κανένα hangover ή κανένα early stretch, κάτι τέτοιο. Θα βοηθήσει πάρα πολύ. Όσο για μένα, πάντα μου αρέσει να έχω ένα λάστιχο και ναι, απλά αυτό. Μου αρέσει πάντα να κάνω είτε αρκετές επαναλήψεις είτε hangover. Στην περίπτωσή μου θα κάνω αρκετές επαναλήψεις. Πολλοί λένε πως είναι καλύτερο να ξεκινήσεις με stretch, αλλά εγώ το προτιμώ και έτσι. Φορά θα αλλάζω το λάστιχο και θα κάνω καλύτερο ζέσταμα, γιατί το ζέσταμα είναι το πιο σημαντικό πράγμα, να το πω έτσι, που πρέπει να κάνεις όταν ξεκινάς μια προπόνηση. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο πιο σημαντικό από το ζέσταμα. Τώρα θα πάμε στο μπλε λάστιχο, το οποίο είναι πιο μαλακό από τα άλλα. Τώρα, επειδή έχουμε πάει στο πιο μαλακό λάστιχο, θα κάνω λίγες επαναλήψεις στην αρχή και μετά θα κάνω hangover για να βλέψουμε λίγο τους πύχες. Επίσης, ό,τι κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, άμα θέλετε μπορείτε να μην το κάνετε. Είναι αυτό που κάνω εγώ και αυτό που έχει δουλέψει για μένα. Για να μπορεί να δουλεύει κάτι άλλο, ξέρω εγώ. C'est ένα πρόγραμμα το οποίο λειτουργεί για σένα και δεν είναι κάποια μπουρδα και απλά μείνε σε αυτό. Αυτό σίγουρα ήταν καλό. Τώρα θα πάμε στα κανονικά reps. Γενικά δεν μπορώ να κάνω πάρα πολλές κάμψεις. Νομίζω οι περισσότερες κάμψεις που μπορώ να κάνω είναι οι 8-9. Τώρα στην ουσία θα πάμε στα κανονικά set, που θα κάνω όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορώ. Μετά από αυτό θα ξεκουραστώ λίγο και θα ξανακάνω άλλες επαναλήψεις όσες περισσότερες μπορώ. Και αυτό θα πάει για 2 με 3 set. Εξάλλου το σώμα μου δεν είναι να πηγαίνει για πάρα πολλά set, οπότε αυτό είναι το ιδανικό για μένα. Τώρα θα ξεκουραστώ για περίπου 30 δευτερόλεπτα και μετά θα ξαναμπω. Αυτό στην ουσία ήταν το πρώτο set. Ξεκουραστώ για 2 λεπτά περίπου και μετά θα ξαναπάμε. Τώρα θα πάμε στο δεύτερο και τελευταίο set. Ναι, γενικά sorry, το καρπούζι φταίει. Όχι, με τίποτα. Δεν σε κάτι πύχες. Τους θες τους πύχες, έτσι δεν τους θέλεις, αλλά πες το. Μη λες ποτέ ψέματα, γιατί μετά θα βγει σε σένα. Δεν ξέρω που το πάω. Motivational speaker be like. Τώρα πάμε σε μια άλλη αγαπημένη μου άσκηση, τις κάμψεις. Πολλοί νομίζουν πως με τις κάμψεις δεν μπορείς να χτίσεις σώμα. Είμαι εδώ να αποδείξω το λάθος. Όπως προανέφερα, η κάμψη είναι αγαπημένη μου άσκηση. Γενικά, καλό θα είναι να βρείτε ένα πιο καθαρό σημείο, γιατί εδώ πέρα που ήμουν εγώ έγινα κυριολεκτικά σκάτα, όπως βλέπετε κιόλας. Τέλος πάντων, σε αυτή την άσκηση πολύ απλά κάνω πολλά set με όσες επαναλήψεις μπορώ. Ξεκίνησα με 40 αναλήψεις και ξεκουράζομαι 30 δευτερόλεπτα και ξανά έκανα κάμψεις μέχρι να μην μπορώ να κάνω άλλες κάμψεις. Η επόμενη άσκηση είναι τα dips. Θα είμαι ειλικρινής, δεν είμαι πολύ μεγάλος φαν των dips, αλλά θα κάνω ό,τι μπορώ. Κυριολεκτικά είναι 3 ασκήσεις. Αν δεν έχεις το χρόνο να κάνεις 3 ασκήσεις,
τι να σου πω. Κυριολεκτικά είσαι αδικαιολόγητος. Έδειξε τις πιο απλές κινήσεις που μπορούν να κάνουν όλοι. Δεν υπάρχουν πιο απλές ασκήσεις από αυτές. Δεν έχω και το καλύτερο φωτισμό, αλλά εδώ έτσι πως το βλέπω, το pump που έχω είναι... Δεν μπορώ να το περιγράψω. Είσαι εδώ χέρι. Και το στήθος που είναι λίγο γαμμένο. Για όσους δεν κάνετε καλή σценική, τι κάνετε? И что? Не надо, не ты конечно, кто там это не власть. И что? Что ты так говоришь, ты на жопе? Κάτσε να κάνουμε και ένα πίσω. Έχοντας μια αλφα εμπειρία, έχω να πω πως δεν υπάρχει καλύτερο συναίσθημα και καλύτερα pumps από την καλλιτεχνική. Μας έχετε πάλι ερώτηση, είναι καλό για να χτίσεις μυς ή όχι? Για να χτίσεις μυς είναι πάρα πολύ καλό. Ειλικρινά μπορώ να το... είναι κυριολεκτικά ίσο σαν το γυμναστήριο με τα βάρη. Δεν υπάρχει κάποια διαφορά. Τώρα, στο κομμάτι της δύναμης, φυσικά θεωρώ πως στην καλλιτεχνική πρέπει να έχεις περισσότερη υπομονή. Δεν είναι ότι δεν μπορείς να γίνεις δυνατός, απλώς θα πρέπει να έχεις περισσότερη υπομονή. Στο γυμναστήριο είναι πιο εύκολο γιατί έχεις ήδη έτοιμα τα κιλά, έχεις ήδη έτοιμα τα πάντα. Για κάποιον που δεν έχει τόσο πολλά equipments ή μάλιστα να πω σαν όπως είναι τα λάστιχα αντίστασης ή όπως είναι ακόμη και βάρη ή οτιδήποτε είναι αυτά, δεν είναι τόσο εύκολο. Αλλά δεν σημαίνει ότι ακόμα δεν μπορεί να προοδεύσει σε δύναμη. Μπορεί και πάρα πολύ μάλιστα, αλλά θέλει περισσότερη υπομονή. Οπότε θα το θεωρήσω καλύτερο από το γυμναστήριο. Θα πω πως είναι ίσο. Σε θέμα αισθητικής χώρου και έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί στη φύση βλέπεις κόσμο, γυρνάζεις έξω, παίρνεις καθαρό αέρα, είναι τελείως διαφορετικό. Στο γυμναστήριο έχει περισσότερη δροσιά. Όμως όταν είσαι έξω είναι λίγο διαφορετικά. Εκτός και αν το κάνεις μέσα στο σπίτι σου. Είναι και αυτό μια πολύ καλή λύση. Οπότε, ναι, έρχομαι στο ότι είναι ίσο και δεν έχουν κυριολεκτικά καμία διαφορά. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Bye.